Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς, δουλεύσετε το Κύριο εν φόβο και αγκαλιάστε αυτό εν τρόμα, πράξεστε παιδείας, μήποτε οργιστή Κύριος, καθολικής επιστολής Ιακώβου το ανάγνωσμα πρόσχομαι, αδελφοί, τη σοφός και επιστήμων εν ημίν, εξάπεκ της καλής αναστροφής τα έργα Εφραήμ της σοφίας, είδε ζήλων πικρών έχετε και ρηθία εν την καρδία ημών, μη κατακαυχάστε και ψεύδεστε κατά της αληθείας, και στην αυτή η σοφία άνωθεν κατερχομένη ανεπίγειος, ψυχική δαιμονιώδης, όπου βαρσίλος και ρηθία και αγκαταστασία και πανωμάτων πράγματων, δε άνωθεν σοφία, πρώτον με αγνίες την πενικρινική εθνικής, εθνικής μεστήλος, εθνομενατών, αδιάκριτος και αλυπόκριτος, καρπός μου της δικαιοσύνης εγγυημένης φύγεται, της ποιούς εν ειρήνη. Σοφία, οποία ακούσαμε το Αγίο Ευαγγελίο. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Σεραφείμ, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας παντός πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Ατμητικού Συλλόγου τούτου, των διοικούντων αυτών, των αθλουμένων. Και φωτογραφία μαζί σας, ναι, ήταν. Από τη δικιά μου. Πόσο. Καλά, εσύ δουλεύετε. Ναι, ναι. Η γυναικεία ομάδα του βόλεϊ ήδη ανέβηκε στην Α1 κατηγορία και κάτι πολύ ευχάριστο για την αρχή της χρονιάς. Ελπίζουμε σιγά σιγά και τα άλλα τα τμήματα να έχουν είναι ανάλογες. Βλέπουμε σε ένα συμβούλιο ότι έχετε καταλάβει ότι έχουν αλλάξει αρκετά πράγματα από πέρυσι, τόσο στη λειτουργία όσο και στην... Το κύριο Μαϊκάλη τον έχετε γνωρίσει γιατί γυρνάει συνέχεια γύρω-γύρω εδώ και τον βλέπετε όλοι. Είναι... Το ξέρετε όλοι, είχε πολιετή θητεία. Ο κ. Βασίλη Πιτσικάλης για ένα χαιρετισμό. Κυρίου Γιάννη Παύλου, προπονητή της αντρικής ομάδας, της κυρίας Έφη Σκυλάκου, προπονήτρια των γυναικείων τμήματων, του κυρίου Ζωρού Γιαννόπουλου, προπονητή της παιδικής ομάδας, του κυρίου Παναγιώτη Δωτά, προπονητή ακαδημιών, του κυρίου Κώστα Κωνσταντίνου, προπονητή ακαδημιών, σας καλωσορίζουμε και σας ευχόμαστε μια υγιής τότητας και της σκέψης μέσα από τους αγώνες καθώς και τη σημαντική τους βελτίωση. Κλείνοντας, εκ μέρους όλων των προπονητών θα ήθελα να ευχαριστήσω τη διοίκηση και εσάς τους γονείς. Σύνολο των τροφών που προσλαμβάνει ένας οργανισμός προκειμένου να καλύψει τις ανάγκες του. Επομένως, ο ρόλος διατροφής στην παιδική και στην εφηβική ηλικία είναι ιδιαίτερα σημαντικός. Ανάλυση κρέατος, πιο συχνά πουλερικών και ψαρικών και λοιπόν και λέμε με τη μορφή ελαιόλαδου και ξηρών κακών. Αποφυγή τροφών επεξεργασμένων και επεξεργασμένων. Είμαι εντατικολόγος, επικοντολόγος, αλλά η μεγάλη μου εμπειρία είναι ότι είμαι 25 χρόνια στα γήπεδα, σε γήπεδα μπάσκετ. Καλύπτω αγώνες ΕΣΚΑ, ΕΣΚΑΝΑ, ΕΟΚ και Α1 κατηγορία. Και έχω δει αρκετά από το κομμάτι των ατυχημάτων και των περιστατικών στο γήπεδο. Να σας πω επίσης ότι είμαι εκπαιδευτή. Όπου και αν βρισκόμασταν, γι' αυτό και καταφέραμε ό,τι καταφέραμε αυτό το καλοκαίρι. Να ακούτε τους προπονητές σας και να έχετε θέληση και μεράκι αυτό που κάνετε, να μην παραμελείτε το σχολείο και να προσπαθείτε καθημερινά για να φτάσετε στην κορυφή. Ευχαριστώ. Thank you.